Η ιστορία αρχίζει με μια μυστηριώδη προειδοποίηση, απευθυνόμενη σε σένα, τον εκλεκτό. Σταμάτα. Όχι αργά, όχι χαλαρά, σταμάτα αμέσως. Μην κυλήσεις την οθόνη. Μην κάνεις πολλές δουλειές ταυτόχρονα. Μην αφήσεις το μυαλό σου να περιπλανιέται. Πάρε μια βαθιά αναπνοή. Κράτησέ την. Άφησέ την να φύγει. Νιώθεις τι μόλις συνέβη. Ο αέρας γύρω σου μοιάζει πιο βατός. Ο θόρυβος μέσα σου έχει μαλακώσει. Κάτι στην καρδιά σου έχει αλλάξει, χωρίς να ζητήσει άδεια. Αυτό δεν είναι φαντασία, ούτε απλή συναισθηματική αντίδραση. Είναι μια πνευματική παύση. Αυτή η στιγμή δεν είναι συνηθισμένη. Αυτό το μήνυμα δεν είναι απλώς filler. Αυτή η χρονική στιγμή δεν είναι τυχαία. Ο Θεός μόλις εισήλθε στην πορεία σου και είπε «Αυτό το κομμάτι δεν προορίζεται να μοιραστεί. Αυτό το κομμάτι δεν προορίζεται να βιαστεί. Αυτό το κομμάτι δεν προορίζεται να παρακολουθηθεί με θόρυβο γύρω σου». Γι' αυτό και σου είπε «Παρακολούθησε το μόνο σου τώρα». Διότι ό,τι πρόκειται να σου μιλήσει δεν μπορεί να αντέξει διακοπές. Εκλεκτέ, άκου προσεκτικά. Ο Θεός δεν απομονώνει τους ανθρώπους τυχαία, τους ξεχωρίζει στρατηγικά. Όταν ένα μήνυμα είναι ευαίσθητο, ψιθυρίζεται. Όταν μία στιγμή είναι ιερή, φυλάσσεται. Όταν μία μετάβαση είναι λεπτή, προστατεύεται. Ο Θεός σε έβγαλε από τον θόρυβο, γιατί τα επόμενα λόγια δεν μπορούν να περάσουν. Φόβος, παλιές πληγές, γνώμες των άλλων, συναισθηματικά κατάλοιπα, πίεση να εξηγήσεις τον εαυτό σου. Αυτό το μήνυμα απαιτεί σαφήνεια, όχι αντίδραση. Και ο ουρανός το γνώριζε. Αν παρέμενες στον θόρυβο, έστω και ένα δευτερόλεπτο περισσότερο, μπορεί να αντέδρασες από λάθος μέρος. Κάποιος έχει δοκιμάσει το πνεύμα σου τελευταία, όχι τυχαία, και ούτε ασυνείδητα. Έχει πιέσει διακριτικά κουμπιά, επαναφέροντας παλιές συζητήσεις, αναφέροντας πράγματα που γνωρίζει ότι σε επηρεάζουν, προσκαλώντας αντιδράσεις αντί για κατανόηση. Και ο Θεός είπε «Αρκετά, όχι γιατί είσαι αδύναμος, αλλά γιατί αυτό που γίνεσαι είναι εύθραυστο αυτή τη στιγμή. Όχι εύθραυστο σε δύναμη, αλλά σε διαμόρφωση. Και η διαμόρφωση πρέπει να προστατεύεται. Άκουσε αυτό προσεκτικά. Ο Θεός δεν σε έφερε εδώ για να σε παρηγορήσει. Σε έφερε εδώ για να σε διατηρήσει. Υπάρχουν στιγμές όπου μια πρόταση που λέγεται με συναίσθημα μπορεί να ανατρέψει μήνες υπακοής. Μια αντίδραση μπορεί να ξανανοίξει πόρτες που ο Θεός έχει ήδη κλείσει. Μια εξήγηση μπορεί να δώσει πρόσβαση σε ανθρώπους που δεν έχουν πια άδεια. Έτσι ο Θεός σε σταμάτησε. Όχι για να σε σιωπήσει για πάντα, αλλά για να προστατεύσει το επόμενο επίπεδό σου. Γι' αυτό οι σκέψεις σου έχουν νιώσει γεμάτες τελευταία. Γιατί η υπομονή σου έχει δοκιμαστεί επανειλημμένα. Γιατί παλιές πληγές έχουν αναδυθεί ξαφνικά. Ο εχθρός δεν επιτίθεται τυχαία. Επιτίθεται κατά τη διάρκεια των μεταβάσεων. Διότι αν δεν μπορεί να σε καταστρέψει, θα προσπαθήσει να σε προπροβόκ. Εκλεκτέ, ας ονομάσουμε αυτό που έχεις νιώσει. Δεν θέλεις πια να εξηγείς τον εαυτό σου. Δεν θέλεις να υπερασπιστείς τις προθέσεις σου. Δεν θέλεις να μπλέκεσαι σε συζητήσεις που δεν οδηγούν πουθενά. Δεν νιώθεις ενέργεια σε περιβάλλοντα που κάποτε σου φαίνονταν φυσιολογικά. Και ένα μέρος σου αναρωτιέται, τι συμβαίνει με μένα? Τίποτα. Ξεπερνάς το συναισθηματικό χάος. Ο Θεός αναβαθμίζει τη συναισθηματική σου στάση. Εκεί που κάποτε αντέδρας, τώρα κάνεις μια παύση. Κάποτε, εκεί όπου υπερασπιζόσουν τις ιδέες σου, τώρα αρχίζεις να διακρίνεις τις αλήθειες γύρω σου. Εκεί όπου παλιότερα εξηγούσες, τώρα παρατηρείς με προσοχή. Αυτή η αλλαγή δεν είναι υποχώρηση, αλλά σοφία που εγκαθίσταται μέσα σου. Είναι μια περίοδος που χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή. Η ενέργειά σου φαίνεται περιορισμένη, πολύτιμη και φρουρούμενη. Αυτό συμβαίνει γιατί ο Θεός έχει ορίσει αυτή την εποχή ως απροσπέλαστη. Βρίσκεσαι σε πνευματική καραντίνα, όχι γιατί είσαι άρρωστος, αλλά γιατί γίνεσαι επικίνδυνος για τον εχθρό. Μια λανθασμένη αντίδραση θα μπορούσε να καθυστερήσει την πρόοδό σου, ενώ μια σωστή, μια σιωπή θα μπορούσε να επιταχύνει τα πάντα. Αυτή δεν είναι η εποχή για να αποδείξεις ποιος είσαι, αλλά για να προστατέψεις αυτό που γίνεσαι. Ας μιλήσουμε με ειλικρίνεια. Κάποιοι γύρω σου ενδέχεται να αισθάνονται άβολα τώρα, όχι γιατί έκανες κάτι λάθος, αλλά γιατί σταμάτησες να είσαι προβλέψιμος. Η ηρεμία σου αναστατώνει το χάος τους, η σιωπή σου αποκαλύπτει τον θόρυβό τους και τα όρια σου αμφισβητούν την ισορροπία τους. Προσπαθούν να ξαναφέρουν στην επιφάνεια τον παλιό σου εαυτό, αναφερόμενοι σε αυτό που ήσουν. Χτυπούν πληγές που δεν αιμορραγούν πια. Γιατί? Ελπίζουν να αντιδράσεις, έτσι ώστε να νιώσουν ξανά οικία. Όμως ο ουρανός λέει,
Μην αναστήσεις αυτό που εγώ έχω θάψει. Δεν είσαι πια εκείνη η εκδοχή του εαυτού σου. Αυτό είναι σημαντικό. Η σιωπή δεν είναι αποφυγή, είναι στρατηγική. Η ηρεμία δεν είναι αδυναμία, είναι εξουσία. Η ακινησία δεν είναι παθητικότητα, είναι υπακοή. Κάθε φορά που δεν αντιδράς, ένα μοτίβο σπάει, μια παγίδα καταραίει, μια αποστολή αποτυγχάνει. Ο εχθρός περίμενε πανικό, περίμενε άμυνα, περίμενε εξηγήσεις. Αντίθετα, εσύ παρέμεινες σταθερός, μα και αυτό τον μπέρδεψε. Εσύ, ο εκλεκτός, βρίσκεσαι ανάμεσα σε αυτό που ήσουν και σε αυτό που ο Θεός αποκαλύπτει. Αυτός ο χώρος είναι επικίνδυνος, καθώς και ο ουρανός και η κόλαση παρακολουθούν προσεκτικά. Ο Θεός διαμορφώνει τη διάκριση μέσα σου. Όχι μόνο ευλογίες ή ευκαιρίες, αλλά διάκριση. Την ικανότητα να αισθάνεσαι πότε κάτι δεν πάει καλά χωρίς αποδείξεις. Την ικανότητα να απομακρύνεσαι χωρίς να έχεις κλείσει κύκλους. Την ικανότητα να εμπιστεύεσαι τη σιωπή πάνω από τον θόρυβο. Αυτή είναι μια προετοιμασία για καθοδήγηση, γιατί αυτό που έρχεται είναι κατεύθυνση. Και η κατεύθυνση πρέπει να γίνει αποδεκτή χωρίς μόλυνση. Ο Θεός είναι έτοιμος να αποκαλύψει κίνητρα, να αποκαλύψει προθέσεις, να uncover κρυφή αντίσταση, να αλλάξει σχέσεις, να επιβεβαιώσει μονοπάτια. Αλλά χρειάζεται το πνεύμα σου καθαρό, όχι υπερασπιστικό, όχι υπερβολικά σκεπτόμενο, αλλά εστιασμένο. Δεν θα χρειαστεί να μιλήσεις, δεν θα χρειαστεί να έρθεις σε αντιπαράθεση, δεν θα χρειαστεί να αποκαλύψεις τίποτα. Ο Θεός θα το κάνει. Αυτό που υπέμεινες ιδιωτικά, εκείνος θα το αντιμετωπίσει δημόσια. Αυτό που σε μπέρδεψε σιωπηλά, εκείνος θα το διευκρινίσει ανοιχτά. Αυτό που σε πλήγωσε βαθιά, θα το εξαγοράσει πλήρως. Αλλά μόνο αν μείνεις ήρεμος. Εκλεκτέ, μείνε ήρεμος. Μείνε σιωπηλός. Μείνε ευθυγραμμισμένος. Όχι για πάντα, απλά για τώρα. Η επόμενη κίνηση σου είναι ιερή. Η επόμενη εποχή σου είναι ευαίσθητη. Η επόμενη αποστολή σου είναι γεμάτη σκοπό. Άφησε τον Θεό να ολοκληρώσει ό,τι ξεκίνησε. Αν αυτό το μήνυμα σου φάνηκε ότι ήταν μόνο για σένα, δεν ήταν σύμπτωση. Ήταν επιβεβαίωση. Πάρε μια ανάσα και μείνε κοντά, γιατί ο ουρανός δεν έχει τελειώσει να μιλάει. Αγαπημένο μου παιδί, πριν φύγεις από αυτή τη στιγμή, μην βιαστείς να απομακρυνθείς από αυτό που μόλις άγγιξε την ψυχή σου. Αν κάτι μέσα σου ηρέμησε, αν η καρδιά σου ένιωσε ότι την είδαν χωρίς να χρειάζεται καμία εξήγηση, αν η ειρήνη εγκαταστάθηκε εκεί όπου άλλοτε υπήρχε θόρυβος, αυτό δεν ήταν απλώς ένα συναίσθημα. Ήταν ο Θεός που πλησιάζει τώρα. Κάνε μια απλή ιερή αντίδραση. Πληκτρολόγησε αμήν στα σχόλια. Όχι για να φανείς, ούτε από συνήθεια, αλλά σαν μια ήσυχη ψιθυριστή προσευχή προς τον ουρανό, ότι τον άκουσες και είσαι πρόθυμος να παραμείνεις σταθερός, ευθυγραμμισμένος και υπάκουος. Αν αυτό το μήνυμα σου φάνηκε προσωπικό, αν σου φάνηκε ότι προοριζόταν να το ακούσεις μόνο εσύ, κάνε εγγραφή για να μην χάσεις τις στιγμές που ο Θεός μιλάει ήσυχα, αλλά αλλάζει τα πάντα. Και αν κάποιος ήρθε στο μυαλό σου ενώ άκουγες, κάποιος που έχει κατακλειστεί από δυσκολίες, προκλήσεις ή πνευματική κούραση, μοιράσου το μαζί του. Αυτό μπορεί να είναι η ηρεμία που η ψυχή του έχει προσευχηθεί. Θυμήσου αυτό, αγαπημένο μου παιδί. Η σιωπή σου δεν είναι αδυναμία,